έπιασε το αυτί μου τώρα από το κοντρόλ. Μακάρι να είναι τα νέα αληθινά. Μαζί μας η Χριστίνα Λαμπύρη. Χριστίνα μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Πώς είστε? Καλά είμαστε, εσύ? Να πω την ευχή. Ισχύει? Βεβαίως, θα την πεις. Γιατί... Ισχύει. Να σας ζήσει. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Πόπο. Όλοι μαζί με μία φωνή και γιαγιά η Χριστίνα. Το έχουμε βάλει, θα το βάλουμε στον τίτλο, είναι έτοιμο. Όχι, όχι. Σιγά που δάχανε σουγκαρές εσείς. Όχι, και τι γιαγιά θα είναι ο τίτλος. Να σας ζήσει. Χθες το βράδυ. Χθες, ναι, ναι, ναι. Πόπο. Χθες το βράδυ, 10 η ώρα. Αγοράκι, κοριτσάκι. Αγοράκι. Αγοράκι, να σας ζήσει. Πώς είναι, φαντάζομαι ότι είσαι πολύ ενθουσιασμένη. Τι σκέψεις κάνεις? Έχεις τρελαθεί, ε? Εντελώς. Δεν μπορώ να στο περιγράψω αυτό, πραγματικά. Ξέρεις, είναι κάποια συναισθήματα που πρέπει να τα βιώσεις. Δεν θα πω τα κλασικά και γραφικά και δύο φορές παιδί μου και δεν ξέρω εγώ τι όλα αυτά, αλλά είναι... Ξέρεις, είναι παράλληλες αγωνίες. Από τη μία είναι, δεν μπορείς να... Εγώ προσωπικά, ας πούμε, δεν μπορώ να φανταστώ ότι η Μαρίσα είναι μαμά. Ξεκινάω από τα βασικά. Είναι κάπως όρια. Για μένα είναι το κοριτσάκι μου, το παιδάκι μου, που θέλει φροντίδα, που ξέρει, να τις μαγειρέψω, να τις φτιάξω. Ότι αναλαμβάνει την ευθύνη ενός ανθρώπου μου φαίνεται εξωπραγματικό. Και τώρα πάμε στο άλλο. Ότι είναι καλά στην υγεία της, ότι το μωρό είναι ένα υπέροχο πλάσμα, να είναι τυχερό. Υγεία και τύχη να έχει στη ζωή του και να είναι και προκομμένος. Όλα τα καλά. Γερό και τυχερό και χαρούμενο. Το είδες το μωρό? Δεν ξέρω τώρα με όλες αυτές τις συνθήκες τι επιτρέπεται και τι δεν επιτρέπεται. Δεν γνωρίζω. Ούτε στο γάμο δεν είχα προλάβει να πάω. Δεν κατάφερα, δεν πρόλαβα, δεν κατάφερα. Στο πολιτικός γάμος βέβαια. Όχι, τώρα κοίταξε, περιμένω την άλλη εβδομάδα που θα ανοίξω λίγο τα πράγματα για να κατέβω. Γιατί η Μαρίσα είναι στην Πάτρα. Δεν είναι και εύκολη. Εύκολη είναι, δεν είναι μηδέν απόσταση, αλλά έτσι όπως έχει διαμορφωθεί η κατάσταση, έχω και μια ανησυχία, ξέρεις, γιατί τα παιδιά εκεί είναι λίγο προστατευμένα, έχουν το δικό τους κόσμο, είναι υγιέστατα. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος κινούμε πάρα πολύ, ο Θανάσης ένας άνθρωπος που κινείται πάρα πολύ. Ο σύζυγος. Και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, πάρα πολύ προσεκτικοί. Οπότε έγινε κλίση FaceTime, ε? Καλά, δεν θες να ξέρεις, έχω κοιμηθεί καθόλου. Δεν έχεις κοιμηθεί, ε? Έχουν σκεφτεί όνομα? Βεβαίως, είναι ο Διονύσης. Ο Διονύσης. Πω, ναι, τι ναι. Ωραία. Δεν μπορώ. Πραγματικά, αυτό που λες πριν για τον τίτλο και κάνατε πλάκα, όντως, επειδή είναι μια νέα γυναίκα, ναι, δεν θα μου πεις έχει να κάνει με την ηλικία, αλλά πρέπει να είναι πολύ ωραίο το γιαγιά. Κοίταξε, δεν έχω αποφασίσει ακόμα, αν θα το επιτρέψω με λέει γιαγιά. Για πες. Φοράς, Χριστίνα. Σε αυτό ακόμα λίγο το παλεύω. Νομίζω θα ακούσεις το γιαγιά και θα υποθυμήσεις. Ναι. Από τι δεν ξέρω. Η Μαρίσα τι σου είπε? Από τη Γλύκα. Πώς είναι, πώς ήταν η γέννα? Ήταν λίγο ζόρικα τα πράγματα. Εντάξει, ξέρεις και πρώτο παιδί. Είναι όλα βουνό μπροστά σου. Γενικά η Μαρίσα είναι και ένα πολύ αισιόδοξο πλάσμα. Που πήγαινε χαλαρή. Παρά το γεγονός την είχα προετοιμάσει εγώ για όλα, ξέρεις, και για τους πόνους και μη πήγαινε σαν και εμένα, που μου λέγανε δεν είναι τίποτα. Τίποτα, χαλαρά, πας και γεννάς. Α, και έλεγα εντάξει ρε παιδί μου, θα το ξανακάνω άμα είναι. Εντάξει, λίγο ζορίστηκε, αλλά σημασία έχει ότι είναι και οι δύο καλά στην υγεία τους. Και όλα είναι πολύ καλά και τους εύχομαι τα καλύτερα στη ζωή τους. Νομίζω ότι έχει κάνει μια εξαιρετική επιλογή ζωή η Μαρίσα και θα την υποστηρίξω μέχρι τέλους. Πάντα η μαμά σαφώς και νοιάζεται και επειδή το έχει περάσει, το μυαλό είναι στο παιδί, στην κόρη. Ναι. Από την άλλη όμως, με ένα μαγικό τρόπο, θεωρώ ότι ό,τι και να συμβεί εκείνη την ημέρα, μετά το ξεχνάς. Δηλαδή, ναι. Μετά από λίγα 24 ώρα, το ξεχνάς, δεν υπάρχει όποια δυσκολία. Μένει μόνο αυτό το χαμόγελο. Μιλάς για τη γέννηση, για τη στιγμή της γέννας. Ναι. Ναι, καταλαβαίνω, γιατί για μένα μαμάς ήταν το χαρακτηριστικό. Ήταν το χαρακτηριστικό στη γέννα αυτό. Δηλαδή, ενώ περνάς όλη αυτή τη διαδικασία, που είναι εξαιρετικά επώδυνη και σκληρή και περίεργη, όταν ακουμπάς το μωρό επάνω σου, για μένα μαγικό τρόπο τελειώνουν όλα.
Και όχι στη θεωρία, στην πράξη. Δεν ξέρω και ιατρικά αυτό πώς εξηγείται με τις ορμόνες και όλα αυτά, αλλά είναι πραγματικότητα. Θέλω να πω κάτι.